μεταμφιέζει την υπερηφάνειά του σε χριστιανισμό και σε αγάπη. Λες και ο άλλος είναι βλάκας και δεν καταλαβαίνει τι εγωιστής είναι. Και πάλι ευχαριστώ την Αρχιεπισκοπή που έδωσε την ευλογία να γίνει αυτή η ομιλία, τους καλούς μας ιερείς για την πρόσκληση που μου κάνανε και εσάς για την αγάπη σας και τον κόπο που κάνατε να έρθετε μέχρι εδώ. Για το γάμο πια έχετε ακούσει πάρα πολλά, έχετε μάθει πάρα πολλά, κυκλοφορούν τόσα πολλά, λέγονται τόσα πολλά, από αστεία μέχρι σοβαρά, από κωμικά μέχρι τραγικά. Μου στείλανε στο email ένα ωραίο. Στα αυτοκίνητα, λέει, η κόρνα είναι για προειδοποίηση και για να αποφεύγονται ατυχήματα. Γι' αυτό, λέει, δεν είναι τυχαίο που την χρησιμοποιούμε στους γάμους. Ατύχημα είναι και όμως κορνάρουμε. Μου στείλανε ένα άλλο, συζητάγανε δυο χαριτωμένες μιας κάποιας ηλικίας πίνοντας το τσαγάκι τους και λέει μία στην άλλη, «Πού είναι ο άντρας σου, πόπι μου?» Λέει η άλλη πίνοντας το τσαγάκι, «Τσακωθήκαμε και είναι στον κήπο». «Μα δεν τον βλέπω», λέει η άλλη. «Άμα σκάψεις λίγο θα τον δεις». Τα καλά του γάμου. Έχετε ακούσει για το γάμο πάρα πολλά και ξέρουμε πάρα πολλά, απλώς δεν προσέχουμε, δεν συνειδητοποιούμε, δεν βάζουμε στην πράξη και δεν κάνουμε ζωή αυτά που ακούμε. Ιδάλλως μαθαίνουμε και μένουμε στην μάθηση. Ο γάμος, η οικογένεια είναι η αρχή του παντός. Δεν υπάρχει τίποτα χωρίς το γάμο. Τίποτα. Το κύτταρο, η κοινωνία, η ιστορία υπάρχει, το έθνος υπάρχει, η τέχνη υπάρχει, ο πολιτισμός υπάρχει, η αγιότητα υπάρχει επειδή η οικογένεια υπάρχει. Μες στην οικογένεια θα μάθει το παιδί την ιστορία της πατρίδας του, την ιστορία της πίστεώς του, ό,τι καλό και ωραίο, για να συνεχίσει και αυτό μετά αυτή την ωραία παράδοση. Ένας μεγάλος σκηνοθέτης του κινηματογράφου, ο Τζόρτζ Λούκας, τον ξέρετε όλοι, έλεγε, διάβασα σε μια συνέντευξή του, όταν ήμουν μικρός, ο πατέρας μου διάβαζε τις ιστορίες και τις περιπέτειες του Οδυσσέα στην Καλιφόρνια. Μου διάβαζε την ιστορία του Οδυσσέα και αυτού του έμεινε αυτή η ομορφιά της περιπέτειας και με επιρροές και από τον Κοροσάβα, έναν Ιάπωνα σκηνοθέτη, και από τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, γύρισε το Star Wars. Ένα έργο που άλλαξε την ιστορία στον κινηματογράφο. Κέρδισε, ήταν υποψήφιο για 10 Όσκαρ, κέρδισε τα 6 Όσκαρ. Και μέχρι σήμερα είναι η δεύτερη πιο επιτυχημένη ταινία όλων των εποχών, από την αρχή του κινηματογράφου μέχρι σήμερα. Και την συμπεριέλαβαν το Ινστιτούτο Κινηματογράφου το Αμερικάνικο μέσα στις 100 καλύτερες ταινίες όλου του κόσμου. Και ο Τζόρτζ Λούκας δισεκατομμυριούχος. Να διαβάζετε στα παιδιά σας ιστορίες που θα τα εμπνέουν.
για τον Οδυσσέα, για τον Λεωνίδα, για τον Αχιλλέα, για την Αντιγόνη, για τον Ηρακλή, για τον Μακρυγιάννη, για τον Κολοκοτρώνη. Μη φοβόσαστε. Αυτά τα ακούσματα θα έχουν αργότερα αποτελέσματα σαν αυτά για τον άνθρωπο που αναφέραμε, τον Τζόρτζ Λούκας. Να εμπνέονται και να μεγαλουργούν από την ελληνική ιστορία οι ξένοι. Οι Έλληνες γιατί όχι? Γιατί να διαβάσουμε ιστορίες ξένων και όχι και τη δική μας? Ιστορίες Αγίων άκουσαν άλλα παιδιά και έγιναν Άγιοι. Μου στείλανε μια φωτογραφία ένας πατέρας, τα πιτσιρικάκια του. Μια αμμουδιά ωραία, η θάλασσα, ομπρέλες, ο ήλιος, τα μικρά με καπελάκια κάτω από την ομπρέλα. Είχαν ένα μεγάλο κύπελο με ένα καλαμάκι, πίνανε κάποιο αναψυκτικό, κάτω από την ομπρέλα, τα ποδαράκια απλωμένα. Μεγαλώνω τη φωτογραφία, τη μεγαλώνω, τη φέρνω κοντά και κάτι διαβάζανε. Και βλέπω ότι ήταν μία έκδοση για παιδιά, για τον Άγιο Παΐσιο και για τον Άγιο Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Και η θάλασσα και το μπάνιο θα κάνεις και θα χαρείς και το αναψυκτικό σου θα πιεις και για έναν Άγιο θα μάθεις. Άλλοι γιατί μπορούνε και κάποιοι δεν μπορούνε. Είναι πολύ περισσότερο από σημαντικό ο γάμος, η οικογένεια. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, όσοι βδελίσσονται, συχαίνονται, υποτιμούν τον γάμο, κάνουν έργο σατανικών και απάνθρωπο. Περιφρονούν το δώρο του Θεού, λέει, την ρίζα της δικής μας γενέσεως. Αυτό που ο Απόστολος Παύλος ονόμασε μυστήριον μέγα, από το οποίο αρχίζουν όλα. Και αυτό το φυσικά μέγα μυστήριο έχει εχθρούς ακριβώς γιατί είναι αυτό που είναι. Γιατί είναι κάτι πολύ μεγάλο, γιατί χάρη σε αυτό υπάρχουμε. Και αυτοί που θέλουν να μην υπάρχουν, κοιτάνε να χτυπήσουν ακριβώς την οικογένεια. Τους παντρεμένους. Έχει λοιπόν ο γάμος εχθρούς. Είναι οι ξένοι και εμείς. Ποιοι είναι οι ξένοι? Ο διάβολος και η διαβολή του. Επειδή ξέρουν πως ό,τι υπάρχει εξαιτίας του γάμου, κοιτάνε να χτυπήσουν, να διαλύσουν αυτό το κύτταρο της υπάρξεως της κοινωνίας των λαών. Το 1991 κυκλοφόρησε στην Αμερική ένα βιβλίο και ασχολείται μετά της Αμερικής. Και έλεγε ο συγγραφέας ότι οι συντηρητικοί πολιτικοί έχουν χάσει παντού. Αυτοί που αγαπούν την ιστορία της Αμερικής, την παράδοση της Αμερικής, τους ήρωες της Αμερικής, τα κατορθώματα της Αμερικής, οι συντηρητικοί έχουν χάσει παντού, ακόμα και αν σε πολιτικό επίπεδο πετυχαίνουν κάποιες νίκες. Αυτοί που δεν θέλουν την παράδοση, δεν θα αναφέρω το όνομα, αυτοί που μισούν την οικογένεια, που μισούν την ιστορία, που μισούν ό,τι γεννιέται από τον γάμο, που μισούν την κοινωνία, ελέγχουν τα κυριότερα μέσα παραγωγής πολιτισμού, τις ειδησεογραφικές και ψυχαγωγικές βιομηχανίες, εφημερίδες, τηλεόραση, κινηματογράφο, τα πανεπιστήμια, ήδη τα ελέγχουν. Αυτό ακριβώς ήθελαν και αυτό πέτυχαν. Από το 1991, η εξουσία είχαν αποφασίσει να καταληφθεί σιγά σιγά, μετά συγκεκριμένα από μια μακρά πορεία μέσα από τα θεσμικά όργανα. Να καταλάβουν
τους συνδέσμους των ανθρώπων, στα σχολεία, στα μέσα ενημέρωσης, ακόμα και στις εκκλησίες. Κάθε θεσμός και ίδρυμα που θα μπορούσε να επηρεάζει τον πολιτισμό. Σε ένα άρθρο, μια, ας την πούμε σχολή, μην την πούμε λέσχη, σχολή, μεγάλη σχολή, διατυπώθηκε: θα κάνουμε την Δύση τόσο διεφθαρμένη που θα βρωμάει. Δεκαετίες πριν αυτό. Σε αυτό το άρθρο αποκαλύπτεται αυτό το όραμα της καταστροφής της παραδοσιακής δυτικής κοινωνίας. Θα κάνουμε την Δύση να συχαίνεται τον εαυτό της. Δεκαετίες πριν. Αυτά που γίνονται τώρα έχουν σχεδιαστεί πριν μισό αιώνα. Και τα μέσα, η βιομηχανία αδικημάτων ρατσισμού. Θα κάνουν βιομηχανία ρατσισμού. Ό,τι πεις να είναι ρατσιστικό, να μπορούν να σου επιτεθούν και να σε καταδικάσουν. Θα εφευρίσκουν ρατσιστικά αδικήματα. Θα κάνουν βιομηχανία ρατσισμού. Να μην μπορείς να πεις για κανέναν τίποτα γιατί είσαι ρατσιστής και να μπορούν να καταδικάσουν και να φυλακίσουν κάθε έναν που θα έχει αντίθετη γνώμη από αυτούς. Άλλο, η αποδυνάμωση της χριστιανικής θρησκείας. Όλοι ξέρουμε το τι γίνεται, πώς γελιοποιείται ο χριστιανισμός και πώς διασύρεται. Η διάλυση της οικογένειας, αυτό που μας ενδιαφέρει. Αυτοί που θέλουν να διαλύσουν την οικογένεια μισούν και την θρησκεία. Θα κάνουν η προπαγάνδα υπέρ της ομοφιλοφιλίας στα σχολεία. Αυτά σχεδιασμένα και κοινοποιημένα δεκαετίες πριν. Η μαζική μετανάστευση, να φεύγουν όλοι ομαδικά. Η καταστροφή της ταυτότητας θα είναι και είναι η μοχλή πίεσης ή οι θανατηφόροι που θα φέρουν την καταστροφή των αξιών και θα κάνουν τον δυτικό πολιτισμό να βρωμά. Τότε που όλα θα έχουν ισοπεδωθεί, λέει ο Κύριος αυτός, που ονειρεύεται την καταστροφή των οικογενειών και των θρησκειών, τότε, λέει, θα μπορούμε να επιβάλλουμε την δικτατορία μας. Αυτά δεκαετίες πριν. Τι λέτε να συμβαίνουνε? Από πού να αρχίσει κανείς και πού να τελειώσει? Από την γελιοποίηση του γάμου, τον εξευτελισμό των παντρεμένων, ένα θεατρικό να βλέπεις την μοντέρνα γυναίκα που θέλει να κάνει σταδιοδρομία, να είναι κομψή, να είναι ωραία ντυμένη, να είναι όμορφη. Η άλλη που παντρεύτηκε να είναι με τη μια κάλτσα πεσμένη, αχτένιστη, με την κοιλιά φουσκωμένη γιατί κάνει παιδιά. Πώς είναι η πρόοδος, η σπιρτόζα, η έξυπνη, η ανήπαντρη και τι χάλια οι παντρεμένοι. Όλα αυτά περνάνε ασταμάτητα από τον κινηματογράφο, από την τηλεόραση, από παντού. Και διάβασα στις ειδήσεις πριν κάμποσο καιρό μια φωτογραφία με μια γυναίκα ωραία και δύο ωραίους άντρες. Και τι έλεγε? Το τρίο συζεί 3 χρόνια μαζί και περνά τέλεια. Και έλεγε η γυναίκα, μοιράζομαι τον εραστή μου με τον άντρα μου. Ο άντρας εσύ έκανε σεξ και με εκείνη και με τον άλλον. Και περνάγανε τέλεια. Γιατί να μην περνάτε και εσείς τέλεια? Και μια ωραία φωτογραφία ωραίων ανθρώπων. Σε ένα κράτος εδώ στην Ευρώπη κυκλοφόρησε οδηγός σεξουαλικής αγωγής για τα νηπιαγωγεία. Για τα 4χρονα, 5χρονα, πώς πρέπει να εξερευνούν το σώμα το ένα του άλλου, να επιτρέπουν στους δασκάλους να ερευνούν τα σώματα των παιδιών. Ξεσηκώθηκε τέτοια κατακραυγή που στο ίδιο κράτος αποσύρθηκε. Αλλού όμως δεν αποσύρονται τόσο εύκολα. Έβλεπα μια σειρά
στην τηλεόραση, πολύ γνωστή, ένα κοριτσάκι να στεναχωριέται, να φοβάται ότι θα πάει στην κόλαση, πολύ γνωστή σειρά. Και οι δυο detective να προσπαθούν να καταλάβουν από πού προήλθε αυτή η κατάθλιψη του κοριτσιού. Και λέει το κοριτσάκι, επειδή η δασκάλα της, το κοριτσάκι θα ήταν 7 χρονών, 8 χρονών, την ψεχούλευε η δασκάλα. Έβαζε το χέρι παντού. Και γιατί είναι κακό, της λέει ο πρωταγωνιστής του έργου. Γιατί θα πάω στην κόλαση άμα κάτσω να μου κάνουν αυτό το πράγμα. Ποιος σου είπε τέτοιο πράγμα? Η γιαγιά και ο παππούς. Και τελειώνει το επεισόδιο της σειράς με την αστυνομία να βάζει χειροπέδες στη γιαγιά και στον παππού, που δεν επιτρέπανε το κοριτσάκι να αφήσει το σώμα του ελεύθερο, να το εξερευνάει η δασκάλα, να το βοηθήσει η δασκάλα να ανακαλύψει το σώμα του. Πετυχημένη σειρά. Να τις βλέπετε συχνά τέτοιες σειρές. Και μετά να αναρωτιέστε τι φταίει. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, γιατί και εμείς παραέχουμε χαλαρώσει. Να διαφημίζουν την ομοφιλοφιλία. Δεν πάνε να είναι οι ομοφιλόφιλοι ό,τι θέλουν. Πρόβλημά τους και καύχημά τους. Τι μας νοιάζει εμάς? Δεν θα πεθάνουμε παρέα. Ο καθένας θα δώσει λόγο για τον εαυτό του. Άλλο αυτό και άλλο η διαφήμιση που κάνουν, η προβολή που κάνουν, η επιβολή που προσπαθούν να σου το επιβάλλουν. Να γίνεις και εσύ. Διαφορετικά είσαι καθυστερημένος ή είσαι πολύ πίσω, έχεις χάσει επεισόδια. Ήμουνα σε ένα μεγάλο πλούσιο κράτος στην Ευρώπη με έναν ηλικιωμένο κύριο, ο οποίος βλέποντας κάτι μου λέει, εδώ στους 5 άντρες οι 3 είναι γκέι. Όχι γιατί είναι, αλλά γιατί είναι in. Είναι της μόδας. Είναι ωραίο. Υπάρχουν λοιπόν αυτοί οι εξωτερικοί εχθροί του γάμου, των παντρεμένων ανθρώπων, της οικογένειας, αλλά υπάρχουμε και εμείς. Οι παντρεμένοι δεν γίνονται άγιοι. Γιατί? Πρώτον, με τον λάθος τρόπο που ζουνε. Με τον λάθος τρόπο που αγωνίζονται. Με τον λάθος τρόπο που χάνουν τις αρετές τους με την υπερηφάνειά τους. Που χάνουν ό,τι κατορθώνουν επειδή είναι υπερήφανοι. Δεν ζουνε σωστά. Δεν φτάνει να είσαι χριστιανός. Θα το δείξεις και στην πράξη. Θα ζήσεις και χριστιανικά. Δείχνοντας ότι έχεις εμπιστοσύνη στο Θεό. Ήμουνα σε μια πόλη στην Βόρεια Ελλάδα, μεγάλη πόλη. Είχα επισκεφτεί κάποιον, καλλιεργημένος άνθρωπος, και μου λέει, γιατί λέω ότι δεν φτάνει η πίστη στο Θεό. Πίστη έχει και ο διάολος, αλλά δεν σώζεται. Πρέπει αυτή την πίστη να τη δείχνουμε στη ζωή μας και να έχουμε και εμπιστοσύνη στο Θεό. Να ακούς τον άλλον να λέει πώς θα μεγαλώσω 2 παιδιά, πώς θα μεγαλώσω ένα παιδί σήμερα, δυσκολεύομαι. Εσύ θα το μεγαλώσεις, ο Θεός θα το μεγαλώσει. Είπα, μου λέει, στη γυναίκα μου, μόνο 2 φορές θα γεννήσεις, παραπάνω δεν θέλω. Η γυναίκα τι να πει, τον αγαπούσε, τον εκτιμούσε, παντρεμένη ήταν, να είναι ευλογημένο. Θα γεννήσω μόνο 2 φορές. Και πραγματικά γέννησε μόνο 2 φορές. Την πρώτη φορά γέννησε τετράδημα και τη δεύτερη άλλα 4. Και τώρα ο άνθρωπος και λέει, καλά να πάθω, τι ήθελα να παραστήσω το Θεό. Ζούμε με λάθος τρόπο. Δεν αφήνουμε τη ζωή μας στα χέρια του Θεού. Εντάξει, μας προσέχει ο Θεός, αλλά νομίζουμε ότι και εμείς μπορούμε να τον διορθώσουμε. Το άλλο λάθος, όταν κάνουμε τα παιδιά, δεν τα μεγαλώνουμε σωστά. Διάβαζα εδώ στον Άγιο Ιωάννη το Χρυσόστομο, ο Νέας λέει δεν είναι αυτός
που έφερε τα παιδιά στον κόσμο, αλλά εκείνος που κουράστηκε να τα αναθρέψει. Όχι το τεκνοποιήν, αλλά το τεκνοτροφήν κάνει τον γονέα. Όχι να γεννήσεις μόνο παιδιά και να τα θρέψεις και να τα μεγαλώσεις και να τα κάνεις σωστά. Τι δεν κάνει τον άνθρωπο πατέρα το γεγονός και μόνο ότι συνετέλεσε να γεννηθεί παιδί, αλλά το να το διαπαιδαγωγήσει σωστά. Παρακάτω λέει το κτίσιμο του χαρακτήρα του παιδιού γίνεται από τους γονείς. Χρειάζονται και οι έλεγχοι με διάκριση. Και λέει ωραία. Λέει όταν ένας πατέρας κάποιου πάρα πολύ μαλθακού παιδιού, καλομαθημένου, που είναι, αν είναι άρρωστο, του δίνει γλυκά και δροσιστικά μόνο και μόνο για να το ευχαριστήσει, τίποτα όμως από αυτά που χρειάζονται για την αρρώστια του, και όταν μετά ο γιατρός τον ελέγξει γιατί του έδινες αυτά, αφού δεν του κάνανε καλό, απολογείται, δικαιολογείται λέγοντας τι μπορώ να κάνω, δεν μπορώ να βλέπω το παιδί να κλαίει. Και θυμήθηκα μια φορά που ήμουνα στο εξωτερικό, με φιλοξενούσε ένας Έλληνας, καθόμασταν, μια μικρούλα 5-6 χρονών. «Μπαμπά, έλα εδώ». «Τι είναι κορίτσι μου?» «Κάτσε εκεί», του λέω, «που είσαι, μην κουνηθείς, αλίμονό σου». «Έλα εδώ». Ο άνθρωπος με κοίταζε παραξενεμένος. «Μην πας», του λέω, «δεν χρειάζεται τίποτα, σου πατάει δούλεμα». Να αρχίσει το κοριτσάκι να κλαίει, να τσιρίζει. «Γέροντα, κάτι έχει». «Αν σηκωθείς να πας, θα φας χαστούκι από μένα». Να τσιρίζει το μικρό, να κλαίει, να έχει κοκκινήσει, να πετάγονται οι φλέβες στο λαιμό της. Αυτός να έχει παραλύσει. «Γέροντα, δεν μπορώ. Γέροντα, δεν αντέχω». «Μην κουνηθείς», του λέω, «γιατί δεν θα ξέρεις από πού να φύγεις άμα σηκωθώ». Το κοριτσάκι είδε που ο πατέρας δεν πήγαινε και ξαφνικά σταμάτησε. Το κοιτάζει παραξενεμένη, κατεβαίνει από την καρέκλα της, τρέχει και πηδάει στα γόνατα του πατέρα της και τον αγκάλιασε. Ούτε κλάματα ούτε τίποτα. «Είδες», του λέω, «ότι σε κορόιδευε». Βλέπουμε ότι τόσους αιώνες πριν είχε δίκιο ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Να διαβάσετε ένα βιβλίο του πατέρα Πορφύριου, «Βίος και Λόγοι». Έχει ένα κεφάλαιο, εκεί να δείτε τι ωραία πράγματα λέει για το πώς τα παιδιά εκμεταλλεύονται τους γονείς. Και λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, όταν σε αυτόν που λέει «δεν μπορώ να βλέπω το παιδί να κλαίει», τι λέει στον πατέρα αυτόν? «Φτωχέ και άθλιε προδότη». Γιατί μόνο πατέρα δεν μπορώ να τον ονομάσω έναν τέτοιον. Πόσο καλύτερα θα ήταν για σένα να στεναχωρούσες το παιδί για λίγο και να το κάνεις υγιές για πάντα, παρά να κάνεις αυτή τη σύντομη ευχαρίστηση θεμέλιο μιας διαρκούς λύπης για το παιδί. Να κάνεις το παιδί ένα τέρας εγωισμού. Κάποιον που όποτε λέει κάτι θα πρέπει να τρέχουν όλοι κοντά του. Είμαστε λοιπόν και εμείς υπεύθυνοι στα λάθη που γίνονται. Θα πρέπει να προσέχουμε πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά, πώς μοιράζουμε την αγάπη μας στα παιδιά. Να μην έχουμε ιδιαίτερες αγάπες. Να δείτε ένα έργο, «Η βαθιά άκρη του ωκεανού». Έτσι είναι και στα αγγλικά, «The deep edge of the ocean», η βαθιά άκρη του ωκεανού. Μια μάνα, ένα μωρό στην αγκαλιά, ένα αγοράκι 6 χρονών και ένα κουκλάκι 3,5-4 χρονών. Άθελά της έκανε συνεχόμενα ένα λάθος, συνεχώς ένα λάθος, και τι τραγωδία δημιουργήθηκε. Νομίζουν οι γονείς ότι τα παιδιά δεν βλέπουν και δεν ακούνε. Να το δείτε το έργο. Και επειδή έχει σχέση και με την Ελλάδα, παρόλο που είναι ξένο και μεγάλη επιτυχία, ένας λόγος παραπάνω για να το δείτε. «Η βαθιά άκρη του ωκεανού». Για να καταλάβουμε τι λάθη κάνουμε. Άλλος αποφασίζει να κάνει άσκηση μέσα στο γάμο και με τη φόρα που παίρνει δεν ξέρει τι κάνει. Αποφασίζει ξαφνικά ότι πρέπει να προχωρήσει πνευματικά
και αρχίζει να μιμείται καλογερικές αρετές. Νηστεύουν οι καλόγεροι, θα νηστέψω και εγώ. Εγκρατεύονται, δεν έχουν σαρκικές σχέσεις οι καλόγεροι, θα απέχω και εγώ. Ξέρετε τι σέρνει σε κάτι τέτοιους ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος? Γιατί φυσικά ο Απόστολος Παύλος δεν λέει μη αποστερείτε αλλήλους ή μήτη εξ συμφώνου, για να σχολάζετε στις προσευχές. Όταν θέλει αγκαλιά η γυναίκα δεν θα λέει ο άντρας όχι. Όταν θέλει ο άντρας αγκαλιά δεν θα λέει η γυναίκα όχι. Γιατί διαφορετικά, λέει ο Άγιος Ιωάννης, τον εσπρώχνεις εσύ στην πορνεία. Θα κριθεί η γυναίκα σαν πόρνος, όχι ο άντρας, επειδή η γυναίκα αποφάσισε να γίνει θεούσα. Να προσέχουμε. Ο καθένας θα αγωνιστεί εκεί που τον τοποθέτησε ο Θεός με τις δυνατότητες του χώρου του. Είναι τόσο τραγικό το να θέλει ο παντρεμένος να ζήσει σαν μοναχός, όσο το να θέλει ο μοναχός να ζήσει σαν παντρεμένος. Φανταστείτε το παντρεμένο να πει εντάξει, τα ευχαριστήθηκα μέχρι τώρα όλα, τώρα πια τέρμα το σεξ. Είναι λογικό? Τότε γιατί παντρεύτηκες και η γυναίκα σου τι σου χρωστάει? Είναι σαν να λέει ο μοναχός, εντάξει, ευχαριστήθηκα το μοναχισμό, τώρα ας το ρίξω στο σεξ. Δεν αποτυχαίνει και ο ένας και ο άλλος? Δεν θα μιμείται ο ένας τους τρόπους άσκησης του άλλου. Φυσικά και θα νηστέψεις, φυσικά και θα εγκρατευτείς, αλλά τι λέει ο Απόστολος? Εξ συμφώνου. Μόνο όταν θέλει και η γυναίκα, μόνο όταν θέλει και ο άντρας, θα απέχει η γυναίκα. Γνώρισα ένα ζευγάρι στρατιωτικών, ευλαβέστατοι άνθρωποι. Είχε έρθει ο νεαρός, πολύτεκνη οικογένεια, και λέει γέροντα, τη μεγάλη Σαρακοστή δεν κάνω σεξ με τη γυναίκα μου. Τρόμαξα που τ' άκουσα. Του λέω, τη ρώτησες εκείνη? Και μου λέει, ναι γέροντα, συμφωνήσαμε μαζί για 40 μέρες να απέχουμε. Πολύ λογικό και πολύ ωραίο, γιατί το συμφωνήσανε και οι δύο. Δεν είναι κακό το σεξ. Κάτι που η Εκκλησία το ευλογάει δημόσια, δεν το κατακρίνει κατηδίαν. Όπως δεν είναι κακό και το φαΐ. Κάτι στερείσαι για την αγάπη του Χριστού. Κάτι καλό. Αν είναι κακό, φυσικά και θα το στερηθείς, δεν θα καμαρώσεις γι' αυτό. Όπως το φαΐ είναι καλό και όμως το στερούμαστε και για να χαλιναγωγούμε το σώμα μας και να συγκεντρώνουμε το μυαλό μας, το ίδιο και σε αρχική επαφή. Την στερούμαστε για να κουμαντάρουμε τον εαυτό μας. Να μην μας κουμαντάρουν οι επιθυμίες μας, είτε της γαστρός είτε των υπογαστρίων. Έτσι είναι, τότε είναι ευλογημένη η αποχή. Διαφορετικά, ό,τι αμαρτίες κάνει ο άλλος, θα τις πληρώσει αυτός που θέλει να παραστήσει τον πολύ χριστιανό. Σπρώχνεις τον σύντροφό σου, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, στην πορνεία. Είναι αρετή αυτό που κάνεις, η εγκράτεια, όπως είναι αρετή και η νηστεία. Αλλά θα σε κολλάσει γιατί καταργεί την αγάπη. Να προσέχουμε. Οι άνθρωποι γίνονται περήφανοι και πολλές φορές γίνονται περήφανοι ακριβώς επειδή έχουν αρετές. Είναι ενάρετος, κάνει ελεημοσύνες. Τι θα πει, δεν κάνω? Αφού έκανα. Τι να υποκριθώ ότι δεν κάνω, αφού έκανα. Είναι ενάρετος, νηστεύει. Τι να πω, λέει ότι δεν νηστεύω, να παρασύρω ότι δεν νηστεύω, αφού νηστεύω, αφού εγκρατεύομαι. Να η μια αρετή, να η άλλη αρετή, να τα κέρατα στο τέλος από τις πολλές αρετές. Αρετές έχει και ο διάολος. Και μάλιστα περισσότερες από τις δικές μας. Παρθενεύουμε εμείς. Πιο παρθένοι από το διάβολο δεν θα γίνουμε ποτέ. Και να θέλει να πορνέψει δεν μπορεί, δεν έχει σώμα. Νηστεύουμε εμείς, τρώμε λίγο. Πιο νηστεία από το διάβολο δεν θα κάνουμε ποτέ. Αυτός και να θέλει να φάει δεν μπορεί, δεν έχει σώμα. Όλες πάνε χαμένες όταν λείπει η αγάπη και η ταπείνωση. Γι' αυτό πολλές φορές ο καλός Θεός επιτρέπει κάποιον ενάρετο να πέσει σε αμαρτίες, να σπάσει τα μούτρα του για να ταπεινωθεί. Και λέει ο Άγιος Ιωάννης εις Κλίμακος, είχε με ήτα πτώση μετά ταπεινώσεως ή νίκη με θυψιλοφροσύνης.
Γιατί από τις πολλές του νίκες και από τα πολλά του κατορθώματα και από τις πολλές του αρετές πήγε κατά διαόλου ο Φαρισαίος. Και επειδή ακριβώς έχουμε τέτοια υπερηφάνεια, επειδή είμαστε ενάρετοι, είμαστε τόσο περήφανοι, επειδή είμαστε καλοί χριστιανοί, διαλύονται οι οικογένειες και το ένα διαζύγιο μετά το άλλο. Μα εγώ της μιλούσα για την εκκλησία, μα εγώ ήθελα να την κάνω να πάει στην εκκλησία. Κακό είναι να θέλω να πάει η γυναίκα μου στην εκκλησία, να θέλω να πάνε τα παιδιά μου στην εκκλησία. Και χρησιμοποιεί την Αγία Γραφή για να τους ανέβει στο σβέρκο. Μεταμφιέζει την υπερηφάνειά του σε χριστιανισμό και σε αγάπη. Λες και ο άλλος είναι βλάκας και δεν καταλαβαίνει τι εγωιστής είναι. Και παρασθένει το χριστιανό. Είσαι χριστιανός, θέλεις να επηρεάσεις την οικογένειά σου. Δείχτους πώς πρέπει να είναι ο χριστιανός, όχι να τους το λες. Τα λόγια είναι άρας κοπανιστός. Όταν η ζωή σου διαψεύδει τα λόγια σου και γίνονται μετά αυτές οι τραγωδίες των διαζυγίων. Τραγωδίες πραγματικά για τα παιδιά που δεν θα το ξεπεράσουν ποτέ. Ποτέ. Οι γονείς δεν έχουν ανάγκη από το διαζύγιο. Τα παιδιά σακατεύονται εφόρου ζωής. Και όποιο παιδί χωρισμένο σταθεί στα πόδια του θα στεφανωθεί σαν μάρτυρας από το Θεό. Γιατί θα έρθει η ώρα που ο έφηβος θα ενηλικιωθεί, θα γνωρίσει μια κοπέλα, θα θελήσει να την παντρευτεί και αμέσως θα του έρθει στο μυαλό το διαζύγιο των γονιών του. Έτσι είχε αγαπήσει και ο μπαμπάς τη μαμά. Ήταν ερωτευμένοι και παντρευτήκανε. Και μετά τι κόλαση έζησα εγώ. Μήπως θα είναι καλύτερα να μην παντρευτώ. Καταφέρνει, το ξεπερνάει, παντρεύεται. Θα του φέρνει ο διάολος στο μυαλό. Έτσι παντρεύτηκε και η μάνα σου με τον πατέρα σου. Και κάνανε και παιδιά. Και μετά χωρίσανε και ζήσατε την κόλαση. Μήπως είναι καλύτερα να χωρίσω πριν κάνω παιδιά. Μη γίνουν και τα παιδιά μου όπως εγώ. Ώσπου να πεθάνει αυτό το παιδί των χωρισμένων γονιών θα έχει αυτό το καρφί στην καρδιά του. Αυτή τη θλίψη και την πίκρα των γονιών στην καρδιά του. Δεν μπορούν να το καταλάβουν αυτό οι γονείς. Ακούω τη μάνα να βρίζει τον πατέρα, ακούω τον πατέρα να κατηγορεί τη μάνα, εκείνος, εκείνη και κανείς από τους δυο να μην σκέφτεται το παιδί. Μου λέει κάποιος χώρισαν. Και το παιδί το βλέπεις και να μην θέλεις να το αφήσεις από την αγκαλιά σου, 6 χρονών. Καθόμασταν, μου λέει η θεία του, και βλέπαμε τηλεόραση και γυρνάει το μικρό και λέει «Θεία, η μαμά και ο μπαμπάς θα αγαπηθούν πάλι και θα ξανάρθουνε». Η μαμά του ήδη είχε βρει γκόμενο και τα είχε φτιάξει, ο μπαμπάς του είχε βρει λεγάμενη και τα είχε φτιάξει. «Τα χάσε», λέει η γυναίκα. «Πού το ξέρεις, παιδάκι μου?» «Μου το έπανε». Έχτιζε ένα κόσμο φανταστικό για να μπορέσει να επιβιώσει. Για να μπορέσει να αντέξει αυτή την κόλαση που του δημιούργησαν οι γονείς. Γι' αυτό ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε και σωστά. Θα έχουμε το πνευματικό, θα εξομολογιόμαστε, θα κοινωνάμε και θα δείχνουμε την αγάπη μας στη γυναίκα μας στην πράξη. Θα δείχνουμε την αγάπη μας στον σύζυγό μας στην πράξη. Όχι μέσα μου σε αγαπάω ή μέσα μου έχω αγάπη. Όταν πεθάνεις κανείς δεν θα σε θυμάται για αυτά που σκεφτόσουν, αλλά για αυτά που έζησες και για τον τρόπο που έζησες. Όταν ήμουν φοιτητής είχα γνωρίσει ένα καταπληκτικό παιδί και πηγαίναμε μαζί στο Άγιον Όρος. Πέρασαν τα χρόνια, εκείνος παντρεύτηκε, αγνός, να μην έχει αγγίξει, όχι να μην έχει πορνέψει, ούτε να έχει αγγίξει η γυναίκα. Ένα πανέμορφο παιδί, παλικάρι. Έγινε επιστήμονας, παντρεύτηκε, ερχότανε στο Άγιον Όρος, πέρναγε από το κελί μου, πήγαινε αλλού σε μια άλλη σκήτη, σε έναν φημισμένο ασκητή, και μια φορά γυρνώντας από αυτόν τον ασκητή σταμάτησε στο κελί μου να τον φιλοξενήσω, τον φιλοξένησα γιατί ήμασταν αγαπημένοι από τα φοιτητικά μας χρόνια και θα έβγαινε την άλλη μέρα έξω και μου λέει τι του συνέβη. Πάει το καΐκι αργά σε αυτή τη σκήτη, ώσπου να ανέβει απάνω
Στο κελί πέρασε και η ώρα, τον είδανε, χαρές, τον αγκαλιάσανε, τον υποδεχτήκανε, του βάλανε να φάει. Ο ήλιος έγερνε. Και του λέει ο γέροντας του κελιού, κοίταξε να σου πω, έχουμε και δουλειές να κάνουμε τώρα, δεν θα ασχολούμαστε όλο με σένα. Πάρε ένα κομποσκίνη, κάτσε στην καρέκλα και κάνε κομποσκίνη, γιατί έχουμε δουλειές να κάνουμε. Να είναι ευλογημένο γέροντα, λέει ο φίλος μου. Πόσα κομποσκίνια να κάνω? Και μου έδωσε, λέει, 300 μεγάλο. Λέει ο γέροντας, θα σου πω εγώ πότε θα σταματήσεις. Έκατσα, λέει, στην καρέκλα και άρχισα την ευχή. Κύριε Σου Χριστέ, λέσαι με, Κύριε Σου Χριστέ, λέσαι με, Κύριε Σου Χριστέ, λέσαι με. Πέρασε μισή ώρα, πέρασε μια ώρα, άρχισε να σουρουπώνει. Πέρασε μια μισή ώρα, πέρασαν 2 ώρες, σκοτίνιασε. Πέρασαν 3 ώρες, του λέω, καλά ρε, γιατί δεν πήγες να κοιμηθείς? Μα μου είπε ότι θα μου πει αυτός πότε να σταματήσω. Έμεινα με ανοιχτό το στόμα. Κοσμικός ήτανε, δεν ήταν καλογέρι του γέροντα. Καλογέρια να τους πούμε να κάνουν κάτι τέτοιο δεν κάθονται, δεν κάνουν τέτοια υπακοή. Και την έκανε ο κοσμικός. Πραγματικά οι άλλοι τον ξεχάσανε, είχαν πάει και κοιμηθήκανε. Πέρασαν 4 ώρες, πέρασαν 5 ώρες. Γεροντάκι μου, μου λέει, πόνεσε η πλάτη μου, πόνεσε η μέση μου. Δεν ήξερα τι να κάνω. Καλά ρε, λέω, τι σκεφτόσουνες? Τίποτα, λέει. Όταν κάνουμε την ευχή, το μυαλό πρέπει να είναι συγκεντρωμένο εδώ, να μην φεύγει. Του λέω, καλά, δεν σκέφτηκες ότι μπορεί να σε ξέχασαν οι άνθρωποι? Όχι, σκέφτηκα, λέει, ότι επειδή εσείς εδώ είσαστε με το παλιό, απόψε θα έχετε κάποιον μεγάλο Άγιο με το δικό σας ημερολόγιο και έχει πανηγυρικό πρόγραμμα και δώσ' του κομποσκίνη και δώσ' του κομποσκίνη. 6 ώρες έμεινα με ανοιχτό το στόμα. Ποιος μόναχος θα το έκανε αυτό? Όχι παντρεμένος με παιδιά. Και του λέω, καλά, πού γύρναγε το μυαλό σου? Πουθενά. Όταν λέμε την ευχή, το μυαλό πρέπει να είναι συγκεντρωμένο στη θέση του. Του λέω, δεν έφυγε το μυαλό σου καθόλου? Έφυγε μια φορά. Συνειδητοποιείτε τι λέω? Στις 5 ώρες να φύγει το μυαλό του μια φορά. Για δοκιμάστε να κρατήσετε το μυαλό συγκεντρωμένο 5 λεπτά. Όχι 5 ώρες, 5 λεπτά. Κρίσταλο, χωρίς σκέψεις, χωρίς τίποτα. Και θα καταλάβετε τι θα πει 5 ώρες το μυαλό καθαρό να λέει την ευχή. Και τι σκέφτηκες, του λέω? Τι περίμενα να ακούσω και τι μου λέει? Να, σκέφτηκα να είχα μια μπετονιά και να ήμουν κάτω στη θάλασσα να πιανα κανένα ψαράκι. Και τι αθώος λογισμός, τι αθώα σκέψη, για να καταλάβετε την καθαρότητα του ανθρώπου. Ευτυχώς που κάνουν μεγάλη ολονυχτία σε αυτή τη συνοδεία, σε αυτό το κελί, κάθε νύχτα, και ξυπνήσανε τα μεσάνυχτα. Πάει ο γέροντας, πλένεται, σαν να είδε μέσα στο σκοτάδι κάτι μαύρο στην καρέκλα. Ρίχνει το φακό και βλέπει αυτόν με το κομποσκίνη. Τι κάνεις, του λέει, δεν μπορούσες να κοιμηθείς, ξύπνησες? Όχι γέροντα, δεν πήγα να κοιμηθώ. Γιατί αϊπνίες είχες? Όχι γέροντα, μου είπατε ότι θα μου πείτε εσείς πότε να σταματήσω. Φαντάζομαι το σοκ που θα έπαθε ο γέροντας. Το ίδιο που έπαθα κι εγώ. Ούτε καλόγερος δεν κάνει τέτοια υπακοή στο γέροντά του. Όχι ο κοσμικός. Αυτό κι αν ήταν το κατόρθωμα. Οπότε ο γέροντας κατάλαβε αμέσως τι κατάφερε αυτό το παιδί, και για να μην πέσει σε υπερηφάνεια, για να τον προφυλάξει, μην τον ρίξει ο διάβολος σε καμάρι, τον πήρε παραμάζωμα. Μπούφο, ηλίθιε, όλοι θα καταλαβαίνανε ότι σε ξέχασα. Αλλά πού να σου αφήσει το μυαλό η υπερηφάνειά σου? Πού να σου αφήσει ο κόσμος μυαλό να καταλάβεις αυτό που θα το καταλάβαινε ο καθένας? Φύγε από εδώ, πήγαινε στο κρεβάτι σου. Αμάν γεροντάκι, μου λέει, με έκανε πατσαβούρα. Ανέβαινα τα σκαλιά και από πίσω μου έσερνε. Είχαν ανάψει τα αυτιά μου από αυτά που άκουγα. Κοιμάσαι όρθιος, κοιμάσαι καθιστός, πήγαινε κοιμήσου και ξαπλωτός. Ανέβηκα απάνω, δίκιο είχε, μου λέει. Έπρεπε να το καταλάβω, δίκιο δεν είχε? Βέβαια, του λέω κι εγώ, δίκιο είχε. Μη του πω μπράβο, τι κατάφερες. Βέβαια δίκιο είχε, έπρεπε να το καταλάβεις ότι σε ξέχασε. Φιλοσοφία χρειαζότανε. Έτσι είναι γεροντάκι μου, δίκιο έχετε. Και ο γέροντας και εσύ. Μπήκε μέσα στο δωμάτιό του, κλείνει την πόρτα, βάζει το σύρτη, βγάζει το πουκάμισό του,
ο διάολος είχε λυσάξει. Να δει από παντρεμένο τέτοιο κατόρθωμα, είχε λυσάξει. Και εμφανίζεται μόλις είχε αφήσει το ποκάμισό του στην κρεμάστρα. Τον αρπάζει από το σβέρκο, φόραγε κασκορσέ φανελάκι, αμάνικο. Τον αρπάζει από το πίσω μέρος της φανέλας, τον αρπάζει από τη ζώνη του παντελονιού του, τον σηκώνει στον αέρα, τον κομπανάει στο κρεβάτι και πηδάει στο στομάχι του. Τι τρόμος ήταν αυτός, γεροντάκι μου, μου λέει. Τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν ελοφροσύνη, κόντεψε να πεταχτεί το μυαλό μου έξω από το κεφάλι μου. Ακούστηκαν οι φωνές και τα ρουλιαχτά του μέχρι την παραλία κάτω. Σπάσανε την πόρτα για να μπουν μέσα να τον γλιτώσουν. Γιατί τα είπα όλα αυτά? Περάσαν όλα. Δεν φοβάται ο διάολος τις αρετές μας. Όσες αρετές και να αποκτήσουμε τις αρετές που έχει ο διάολος, δεν θα τις αποκτήσουμε ποτέ. Δεν μας σώζουν οι αρετές μας, εάν δεν υπάρχει η αγάπη και η ταπείνωση. Μετά από χρόνια που τον είδα, σπίτι του, πολύτεκνος, μπροστά στη γυναίκα του, μου εξομολογήθηκε πως είχε πέσει σε ένα μεγάλο σαρκικό αμάρτημα. Είχε πάει με γυναίκα. Φαίνεται και η γυναίκα του το ήξερε και δεν έδινε σημασία. Και μου λέει, περίμενες, γεροντάκι μου, ποτέ ότι θα πέσω εγώ? Έφυγε το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Τέτοια υπερηφάνεια, σε τέτοιο γκρεμό είχε γκρεμιστεί από τις αρετές του. Περίμενας ότι θα πέσω εγώ? Αρχάγγελος έπεσε, ο Εωσφόρος έπεσε. Αυτός δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα πέφτε ποτέ. Να πέσω εγώ? Δεν ξαναπήγα σπίτι του, ούτε τον ξανασυνάντησα ποτέ. Λυπήθηκα τόσο πολύ, πόνεσα τόσο πολύ. Δεν τον αφήνω ποτέ από τις προσευχές μου ένας άνθρωπος τόσων αρετών να βρεθεί σε τέτοια κατάντια. Περίμενες να πέσω εγώ? Βλέπετε ότι τον χριστιανό ο διάβολος, αυτόν που αγωνίζεται, δεν τον εμπολεύει με τις αμαρτίες. Δεν θα πει σε αυτόν που αγωνίζεται, πήγαινε πόρνεψε. Όχι, δεν θα πάω, έχω γυναίκα, δεν το επιτρέπει η πίστη μου. Δεν θα του πει κλέψε. Όχι, δεν θα κλέψω. Τι θα του πει ο διάολος? Μπράβο, νίστεψες. Μπράβο, έδωσες ελεημοσύνη. Μπράβο, δεν σε κατάφερε η τάδε, δεν σε κατάφερε ο τάδε. Και να πως με το ένα μπράβο, με το άλλο μπράβο, με το άλλο μπράβο, τα κέρατά σου φτάνουν στο ταβάνι στο τέλος. Και πας κατά διόλου από τις αρετές σου. Ο χριστιανός είναι οπωσδήποτε ενάρετος. Ο ενάρετος όμως δεν είναι οπωσδήποτε και χριστιανός. Ποιος σας είπε ότι δεν έχουν αρετές οι βουδιστές? Ποιος σας είπε ότι δεν έχουν αρετές οι μουσουλμάνοι? Εάν δεν λέει περισσέψει οι αρετές σας περισσότερο από τον μη χριστιανών, δεν θα σωθείτε. Δεν φτάνει να έχουμε αρετές. Ταπείνωση έχουμε. Όταν όμως αγωνιζόμαστε με απλότητα και ταπείνωση, διαβάζω ένα περιστατικό. Έχει γράψει ένας παπάς εδώ στον Πειραιά ένα βιβλίο πολύ ενδιαφέρον, εμπειρίες κατά τη Θεία Λειτουργία. Να το διαβάσετε. Και έχει μέσα ένα περιστατικό για ένα χωρικό που ήταν και ψάλτης, αναφέρει και το όνομα του χωριού, και πήγαινε κάθε πρωί, λέει, στην εκκλησία το βράδυ στον Εσπερινό μαζί με τον παπά. Άφηνε όποια δουλειά είχε, είτε στα χωράφια είτε αλλού, και πήγαινε. Φιλόξενος, προσέξτε, φιλόξενος, ελεήμων, συμπονετικός. Όποιος χωρικός αρρώστενε, πήγαινε αυτός να οργώσει το χωράφι του, να σπείρει, να θερήσει, να του μαζέψει ξύλα. Τον λέγανε Νικόλαο. Αυτός λοιπόν ένα βράδυ, ο Βαρμπανικόλαος, όπως έκανε προσευχή, ξαφνικά βλέπει να ανοίγουν οι ουρανοί, να κατεβαίνουν άγγελοι και να του φοράνε ένα στεφάνι. Και ο άνθρωπος είχε γαλήνη, ειρήνη, ευτυχία και χαρά μέσα του, αλλά και μια απορία. Τώρα λέει, τι ήταν αυτό? Ας το ξεχάσω. Ας πω ότι ήταν όνειρο. Την άλλη νύχτα πάλι το ίδιο. Τρέχει λοιπόν την άλλη μέρα και το λέει στον παπά. Παπά Μιχάλη, αυτό και αυτό. Ο παπάς τι να του πει? Του λέει, τι να σου πω, ίσως είναι του Θεού, ίσως είναι και του διαβόλου. Πού να ξέρει και ο παπάς? Πρόσεξε, γιατί αυτός μπορεί να σε κοροϊδέψει, να σε αρεστηλέψει, να σε κάνει ρεντίκολο σε όλο το χωριό. Ξέχασέ το καλύτερα, πήγαινε σπίτι σου και ασχολήσου με τις δουλειές σου.
Έλεγε όμως μέσα του ο Παπαμιχάλης, μήπως και από το πολύ ψάλσιμο και το πολύ διάβασμα που κάνει ο Μπαρμπανικόλας τους άλεψε το μυαλό. Δεν πέρασαν πολλές μέρες, αρρωσταίνει ο Μπαρμπανικόλαος και το πρώτο πράγμα που ζήτησε ήταν να εξομολογηθεί στον Παπαμιχάλη και να κοινωνήσει τον αχρά των μυστηριών. Ώσπου να κοιμηθεί, έδινε συμβουλές σαν καλός χριστιανός και σαν πατέρας που ήταν γεμάτος από αγάπη, ώσπου κοιμήθηκε. Όλο το χωριό βρέθηκε στην κηδεία του γιατί ήξεραν την καλοσύνη του και τις ελεημοσύνες του, παρά τις επιφυλάξεις του Παπαμιχάλη. Μετά από 2 χρόνια πεθαίνει ο πατέρας του Παπά. Ο Παπάς μαζί με 2 συγγενείς πήγανε στο νεκροταφείο του χωριού και αρχίσανε να σκάβουν τάφο για να θάψουν τον πατέρα του Παπαμιχάλη. Ο τάφος ήταν δίπλα στον τάφο του Μπαρμπανικόλα που κοιμήθηκε. Σκάβοντας, σκάψανε από τα πλάγια τον τάφο του Μπαρμπανικόλα και άρχισε να βγαίνει ένα άρωμα, μια ευωδία, ένα μοσχοβόλημα. Τους έκοψε την ανάσα, δεν μπορούσαν να δουλέψουν. Συγκλονίστηκε ο Παπαμιχάλης και είπε φωναχτά, τον αδίκησα τον άνθρωπο. Αυτός πράγματι ήταν Άγιος, σαν τους Αγίους που προσκυνάμε στην εκκλησία και φεύγοντας από το κημητήρι για το σπίτι του το είπε σε όλο το χωριό. Και άρχισαν αμέσως να φτάνουν όλοι, άντρες και γυναίκες, μικροί και μεγάλοι, οι περισσότεροι όμως από περιέργεια, για να δουν τι παράξενο συμβαίνει. Όταν φτάνανε στον τάφο, μένανε κατάπληκτοι όλοι από το άρωμα που έβγαινε και από την ευωδία. Τόσο απλά μπορεί κανείς να σωθεί. Με καθημερινές απλές πράξεις θα πάμε στην κόλαση, με καθημερινές απλές πράξεις θα πάμε στον παράδεισο. Διάβασα στο ίντερνετ κάτι ωραίο. Ήταν πρωί, λέει μια νοσοκόμα, περίπου 8.30. Ένας ηλικιωμένος περίπου 80 χρονών, με ράματα στον αντίχειρά του, έφτασε στο νοσοκομείο. Είπε ότι ήταν βιαστικός και ότι είχε ένα άλλο ραντεβού στις 9. Η νοσοκόμα που τον ανέλαβε, τον έβαλε να καθίσει κάπου, γνωρίζοντας ότι θα έπαιρνε πάνω από 1 ώρα για να τον δει κάποιος γιατρός. Τον είδε να κοιτάζει επίμονα το ρολόι του. Και επειδή δεν ήταν και πολύ απασχολημένη, αποφάσισε να δει την πληγή του. Αφού εξέτασε προσεκτικά το χέρι, είδε ότι η πληγή στον αντίχειρα είχε επουλωθεί και έτσι μίλησε στους γιατρούς για να αφαιρέσουν τα ράματα. Ενώ του φρόντιζαν τα ράματα, τον ρώτησε αν είχε άλλο ραντεβού με άλλο γιατρό σήμερα. Ο ηλικιωμένος είπε πως δεν είχε ραντεβού με άλλο γιατρό, αλλά έπρεπε να πάει στο γυροκομείο να φάει πρωινό με τη γυναίκα του. Η νοσοκόμα τον ερώτησε πώς πάει η υγεία της γυναίκας του. Εκείνος απάντησε ότι η γυναίκα του είχε πάθει Αλτσχάιμερ. Τότε της είπε ακόμα και ότι η γυναίκα του δεν ήξερε ποιος ήτανε, δεν τον αναγνώριζε. Τα τελευταία 5 χρόνια δεν τον γνώριζε. Δεν ήξερε ποιος είναι. Και η νοσοκόμα έκπληκτη τον ρώτησε, και γιατί συνεχίζεις να πηγαίνεις κάθε πρωί αφού δεν ξέρει ποιος είσαι? Ο ηλικιωμένος χαμογέλασε, χάιδεψε το χέρι της νοσοκόμας και τι είπε, δεν με γνωρίζει, αλλά εγώ εξακολουθώ να ξέρω ποια είναι. Όταν δει το παιδί τέτοια αγάπη στους γονείς, θα το θυμάται ώσπου να πεθάνει. Έτσι διδάσκουμε, όχι με συμβουλές και με λόγια που τα ξέρουν όλοι, με τη ζωή μας. Να λοιπόν πώς μπορεί να γίνει Άγιος ένας παντρεμένος. Απλοί άνθρωποι αγιάσανε. Εμείς θέλουμε να μαθαίνουμε, χαιρόμαστε που μαθαίνουμε και αυτά που μαθαίνεις τα κάνεις τι? Να τα βράσεις και να τα βάλεις μπλάστρι. Όσα και να μάθεις, αυτά που ξέρει ο διάολος δεν θα τα μάθεις ποτέ. Όσο σώζουν το διάολο οι γνώσεις του, άλλο τόσο θα σώσουν και εσένα αυτά που μαθαίνεις, αν δεν τα κάνεις ζωή.
Πώς τα καταφέρανε απλοί άνθρωποι? Ξέρετε τι εντύπωση μου είχε κάνει? Όλοι οι τελευταίοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, ο πατήρ Πορφύριος, ο πατήρ Παΐσιος, οι ζώντες και κοιμημένοι, ο Εφραίμ της Αριζώνας, ο Παπαγιώργης, ο Καρασιλίδης, ο Παπαϊάκωβος, ο Τσαλίκης στην Εύβοια, όλοι του Δημοτικού. Όλοι του Δημοτικού. Και εμείς μαθαίνουμε. Να ξέρουμε το ένα, να ξέρουμε το άλλο και γίναμε ξερόλες και ξεραθήκαμε. Φιλοξένησα 2 αδέρφια, ο ένας είχε ένα παράξενο όνομα. Μου λέει, γέροντα, μπορείτε να μου βρείτε πότε γιορτάζω? Μη λέτε σε κανέναν, δεν γιορτάζεις. Εκατομμύρια Αγίους δεν ξέρουμε. Ελάχιστους ξέρουμε. Ένα ασυνήθιστο όνομα, ξενικό εντελώς. Έψαξα από εδώ από εκεί, γιατί επειδή είμαστε αγιογράφοι, πρέπει να έχω και αρχείο, ώστε όταν μου ζητάνε μια εικόνα να μπορώ και να τη φτιάξω. Μου ζήτησε ένα στην Αγία Ούρσουλα. Τον κοιτάζω, ένας πόντιος είχε παντρευτεί μια Γερμανίδα, την εβάφτισε Ούρσουλα. Μπορείτε να μου κάνετε την Αγία Ούρσουλα? Τον κοιτάζω, του λέω, εγώ η μόνη Ούρσουλα που ξέρω είναι η Ούρσουλα άντρες, ένα από το κορίτσια του James Bond, που έβγαινε από τη θάλασσα με μπικίνι και ζαλιζόταν ο κινηματογράφος και κρεμόταν και το σαγόνι του James Bond. Και να σου πω την αλήθεια, του λέω, δεν μου φαίνεται και για Αγία, αλλά θα κοιτάξω. Και όμως υπάρχει Αγία Ούρσουλα και είναι Ορθόδοξη Αγία. Μια Γαλλιδούλα Παύλουτη έγινε μοναχή, έκανε συνοδεία, ξεκινήσανε στη Βόρεια Ευρώπη εκχριστιανίζοντας βάρβαρα φύλλα, φτάσανε ως τη Γερμανία, αυτή και οι καλογριούλες της. Και στην κολονία τις πιάσανε και τις σκοτώσανε όλες. Με βέλη. Είναι η προστάτηδα της κολονίας και στην εικόνα της κρατάει ένα βέλος. Γι' αυτό μη λέτε σε κανέναν δεν γιορτάζεις. Ψάχνω κι εγώ να βρω πότε γιόρταζε ο Άγιος Λέανδρος και βρήκα πραγματικά ότι είναι Μητροπολίτης της Σεβίλης στην Ισπανία το 800. Ορθόδοξος Άγιος. Ποιος τον ξέρει? Αλλού ζήσανε, αλλού μαρτυρήσανε, αλλού ασκηθήκανε, εκεί τους ξέρουν, όπως και εμείς ξέρουμε τους δικούς μας. Πόσοι ξέρουν σε όλο τον κόσμο τον Άγιο Ιωσήφ τον Ησυχαστή, αυτόν τον φοβερό μεγάλο Άγιο των ημερών μας? Μόνο εμείς που ζούμε στην Ελλάδα και να μεταφραστούν τα βιβλία του στο εξωτερικό. Καλά, του λέω, πώς σου δώσαν τέτοιο όνομα? Ποιος ξέρει ποιο Ιταλάκι είχε παντρευτεί κάποια υπηρετοπούλα και έμεινε το όνομα Λέανδρος και το δίνανε από παππού σε εγγόνι. Και ένας παππούς λάτρευε τον Λέανδρο, το εγγονάκι του, γιατί είχε το όνομά του. Και ο παππούς παθαίνει καρδιακή προσβολή. Το παιδάκι θα ήταν 7 χρονών. Τον επαφέρουν εδώ στην Αθήνα. Στο τηλέφωνο, ήταν και δύσκολα τα τηλέφωνα. Πού είναι ο Λέανδρος? Τώρα παππού να τον φωνάξουμε. Ερχόταν ο μικρός. Έλα ρε παππού, τι κάνεις, πότε θα γίνεις καλά? Σε θέλω. Χαιρόταν ο παππούς. Το αγοράκι μια μέρα πήγαινε με το γαϊδουράκι στο χωράφι. Περνώντας σε ένα μικρό ποταμάκι, ρηχό, πέφτει από το γαϊδουράκι, χτυπάει το κεφάλι του σε μια πέτρα και έπεσε με το πρόσωπο μέσα στο νερό και πνίγηκε. Παίρνει τηλέφωνο ο παππούς. Πού είναι ο Λέανδρος, μπορείτε να μου το φωνάξετε? Τι να του πούνε? Που είχε την καρδιά, θα έμενε στον τόπο. Να παππού, από σήμερα είναι απογευματινή και είναι στο σχολείο. Την άλλη μέρα τα ίδια, την άλλη μέρα τα ίδια, αλλά δεν μπορούσαν να του λένε συνέχεια το ίδιο. Μετά του λένε, είναι με τους φίλους του, πού να τον ευρούμε? Οι γιατροί τους είπαν ότι δεν πάει καλά και αρχίζει να τελειώνει. Οπότε ερχόντουσαν λίγοι και τον εβλέπανε, μην τους δει όλους μαζί και καταλάβει τίποτα. Πάνε οι δυο, πώς από εδώ παιδιά? Να παππού, πηγαίναμε για την Πάτρα και αφού είμαστε Αθήνα ένα βράδυ πάμε να έρθουμε να σε δούμε. Καλά κάνατε, χάρηκε που τους είδε, έφυγαν, ήρθαν άλλοι. Πώς από εδώ? Να είχαμε την τάδε δουλειά και πάει τελικά και η κόρη του με τον άντρα της. Καλώς ήρθατε. Να παππού, μας είπαν οι γιατροί ότι είσαι μια χαρά και ότι θα γίνεις καλά. Πώς θα γίνω καλά? Λέω, εγώ νιώθω όλο και χειρότερο, όλο και πιο χάλια. Όχι παππού, οι γιατροί μας είπαν ότι πας πολύ καλά. Χαμογελάει ο παππούς. Και τι λέει?
Δεν υπάρχει λόγος να μου λέτε ψέματα. Ξέρω ότι θα φύγω. Μα τι λες, πατέρα? Δεν υπάρχει λόγος. Ούτε να μου λέτε ψέματα για τον Λέανδρο. Ξέρω ότι έχει πεθάνει. Μα παππού είναι εδώ με την Παναγία, τον κρατάει η Παναγία από το χέρι και ήρθανε να με πάρουνε. Κλείνει τα μάτια, έγειρε το κεφάλι και κοιμήθηκε. Να, πώς ξέρουμε ότι αυτοί που έχουν πεθάνει είναι ζωντανοί. Να, πώς ξέρουμε ότι δεν χρειάζονται καλογερικές ασκήσεις για να σωθεί ένας παντρεμένος. Μετά το θάνατο του μικρού Λέανδρου έκανε η μάνα άλλο παιδί και δώσανε το όνομα του πεθαμένου παιδιού σε αυτόν που μου τα λέει και είναι τώρα ζωντανός ακόμα και ζωή να έχει. Έτσι μπορούμε να σωθούμε. Με απλότητα, χωρίς φιγούρες, χωρίς μεγάλες ασκήσεις, με ταπεινοφροσύνη. Θα γίνει η οικογένεια, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, μια κατοίκον εκκλησία. Να ζούμε, να παίζουμε, να δημιουργούμε, να χαιρόμαστε, να χορεύουμε, να τραγουδάμε και να πάμε και στον παράδεισο. Να δημιουργούμε αναμνήσεις και βιώματα στα παιδιά. Ό,τι σπείρουμε δεν θα πάει χαμένο. Προσέξτε το αυτό. Πολλές φορές οι γονείς απελπίζονται και απογοητεύονται από τα παιδιά. Όχι. Οι γονείς θα σπέρνουν. Το πότε θα φυτρώσει ο σπόρος του είναι στην εξουσία εκείνου που θα στείλει τη βροχή για να καρποφορήσει. Δεν πάει τίποτα χαμένο. Τα παιδιά αγκαλιάζουν τους γονείς, διψάνε για αγάπη. Λέει ο Άγιος Ιάννης ο Χρυσόστομος, και θα τα συμβουλέψεις και θα τα μαλώσεις και θα τους πεις ποιο είναι το σωστό και θα τους στερήσεις κάτι και ταυτόχρονα θα τα σφίξεις στην αγκαλιά σου και θα τα φυλάς. Να καταλάβουν ότι αυτός που τους τα λέει αυτά τους αγαπάει. Θα δημιουργείται αναμνήσεις στα παιδιά. Και όταν αργότερα, όπως λέει ο ποιητής, θα έρθουν χρόνια δύσεκτα και μείνει οργισμένοι και το παιδί θα είναι άντρας, αυτές οι όμορφες στιγμές της παιδικής ηλικίας θα ζεσταίνουν την καρδιά του παιδιού που τώρα θα είναι πια ένας ενήλικας. Και αυτός μετά με τη σειρά του θα ομορφαίνει τη ζωή των δικών του παιδιών. Γιατί θα θυμάται τις θυσίες που κάναν οι γονείς του. Θυμάμαι τους δικούς μου γονείς, εδώ από δίπλα είμαι, από τα πιο σοβαρά ως τα πιο αστεία. Ορμούσαμε εγώ και ο αδερφός μου σαν σφαίρες να βγούμε από το σπίτι, γιατί κάτι είχαμε πει που δεν άρεσε στη μάνα μου. Ορμάγαμε στην πόρτα να προλάβουμε να πεταχτούμε. Όταν ακουγόταν η φωνή της μάνας μου, «Πάλιο γαϊδούρια», και έβλεπε στην παντόφλα. Και μέχρι τώρα απορώ πώς μας πετύχαινε πάντα. Δεν μας την πέταγε ποτέ εκεί που ήμασταν. Και υπολόγιζε, εμείς ήμασταν εκεί, η πόρτα ήταν πιο πέρα και έριχνε την παντόφλα εκεί που θα είχαμε φτάσει εμείς όταν θα έφτανε και η παντόφλα. Και πάντα μας πετύχαινε στο κεφάλι. Και εμένα και το αδερφάκι μου. Δεν είναι να τους παρεξηγεί κανείς τους γονείς. Άλλη ζωή ζήσανε, δύσκολα χρόνια, σκληρά χρόνια. Δεν μπορούσαν καλά να μας ταΐσουν. Αλλά την αγάπη των γονιών θα την θυμώνται τα παιδιά για πάντα. Τώρα πέρασαν τα χρόνια, οι γονείς απορροφημένοι από τον εαυτό τους ή την καριέρα τους ή μπορεί να έχουν πληγώσει τα παιδιά ή και να έχουν καταστρέψει τη ζωή των παιδιών τους. Τι κάνουμε? Αν υπάρχει επαφή με τα παιδιά, διορθώνουμε. Η αγάπη εφευρίσκει τρόπους να αναπαύσει τον άλλον, γιατί είναι μεγάλο φάρμακο. Αν δεν έχουμε επαφή με τα παιδιά, προσευχή. Και καμιά προσευχή δεν πάει χαμένη. Η ιστορία αυτού του Άλλη Τάμπουρα από την Βόρειο Αφρική, που δεν άφηνε γυναίκα για γυναίκα και η μάνα να κλαίει και να πηγαίνει πότε με τη μια χριστιανική αιρετική ομάδα, πότε με την άλλη αιρετική ομάδα και να κλαίει και να έχει εξόγαμο από τις πορνείες που έκανε. Πήγε στην Ιταλία να σπουδάσει στο πανεπιστήμιο, πήγε στο Μιλάνο και τον ακολούθησε και η μάνα του και πήγε με το νόθο του, με το εξόγαμο. Τον ακολούθησε και η μάνα του. Ήταν τότε ένας ιεροκήρυκας, στρατιωτικός αλλά μεγάλος μουσικός. Και πάει η μάνα και τον παρακαλάει τον ιεροκήρυκα, «Εσύ που τα λες τόσο καλά, πες 2 λόγια στο παιδί μου», και να κλαίει.
Εσύ που ξέρεις και συμβουλεύεις τόσο ωραία, που έχεις τόσες γνώσεις, πες 2 λόγια στο παιδί μου. Όταν σταμάτησε, της λέει ο Άγιος Αμβρόσιος Μεδιολάνων του Μιλάνου, αυτός ήτανε, αποκλείεται να χαθεί ο γιος τόσων δακρύων. Και έγινε η μάνα η Αγία Μόνικα και έγινε ο γιος ο μεγάλος Άγιος Αυγουστίνος. Και να έχω εδώ τώρα αντρόγυνα, ο Άγιος Ευστάθιος και η Θεοποίηση, η γυναίκα του, ο Άγιος Τερέντιος και η Νεονίλα, ο Άγιος Ακύλας και η Πρίσκυλα, η Αγία Μακρίνα, η Αγία Πολυχρονία, η μητέρα του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου, δεν έγινε Αγία από τον γιο της. Επειδή ήταν Αγία, έκανε και το γιο της Άγιο. Δεν έχουμε δικαιολογίες. Όπως τα καταφέρανε τόσοι, μπορούμε να τα καταφέρουμε και εμείς. Αρκεί να αγωνιζόμαστε σωστά. Να εύχεστε η Παναγία να σας δίνει δύναμη, ο καλός Θεός υπομονή και αγωνιστικότητα. Να μην υποχωρείτε στα εμπόδια και να μην απογοητεύεστε ποτέ. Μπορεί ο διάβολος και η διαβολή του να έχουν τα σχέδιά τους, αλλά έχει και ο Θεός τους δικούς του ανθρώπους. Δεν είμαστε μόνοι μας. Μια οικογένεια εκατομμυρίων είμαστε. Μια οικουμένη, ολόκληρη. Να εύχεστε και ο καλός Θεός να σας δίνει υγεία και φώτιση. Την ευχή σας.